Καλημέρα σε όλους. Βλέπετε από εδώ. Βλέπετε από εδώ. Πίσα σκοτάδι Άδης. Η ώρα είναι 5 και 20 σχεδόν με μείον. Λοιπόν, το πρώτο ψάρεμα για το 24 με την παρέα όλη, Ανέστης και Σοκράτης, το ψαμόρεμιο μου, τώρα πάω να το πάρω. Ευτυχώς δεν κάναμε ψάρεμα 24ωρο που λέγαμε, γιατί θα μας βρίσκατε παγάκια εκεί πέρα. Θα πάμε για casting σε μια καινούργια περιοχή στην οποία μας είπαν ότι κρατάει καλαμάρια και ψάρια προφανώς. Έχουμε πάρει τα δολωματάκια μας, έχουμε πάρει τα καλαμάκια μας και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Τώρα πάμε να πάρουμε το ψαμόρεμιο, να ετοιμαστούμε, να φορτώσουμε το ντάστερ και σιγά σιγά να πάρουμε και το πρωινό μας. Και λογικά όταν θα ξημερώνει θα δείτε και στο βίντεο μια νέα περιοχή που δεν την έχουμε ξαναδεί ούτε εμείς ούτε εσείς. Ναι, είναι εδώ. Καινούριο μέρος είπαμε. Στα ίδια ήρθαμε. Τι να κάνουμε. Στο ένα μας διώξανε, στο άλλο έβρεχε. Εδώ μαύρο μάτι. Ακόμα δεν ήρθαμε, μας έδωσε κάτι. Ένα μικρό χταποδάκι πήγε πίσω. Το λεπτό. Τι είναι? Τσιπούρα μικρή είναι. Τσιπούρα είναι, ναι. Ανέστη, θα βγάζεις κάποιο μεγάλο ψάρι, ρε. Είναι πεσμένο καλά για να το φορτώσω. Τι είναι? Μέσα είναι. Μέσα του πήρε. Τι έγινε, Νεστάκο, δεν προλαβαίνουμε τα τσιμπήματα? Δεν προλαβαίνεις τα τσιμπήματα, αγόρι? Θα βγάλω τώρα, δεν ξέρω αν έχει δόλωμα πάνω. Πάνω από κιλό ήταν αυτό. Όχι ρε μαλάκα, σκοτώσαμε γλάρο. Δεν μπορώ ρε. Πέτυχε γλάρο, αν είναι δυνατόν. Έλα, φέρ το γλάρο. Όχι ρε γάμα, σκότωσα λες. Δεν τον έχεις σκοτώσει ρε φίλε, αλλά τον έχεις πιάσει. Αν είναι δυνατόν. Έλα, τράβα τώρα τον βγάλουμε, τον να αφήσουμε να φύγει, ρε. Θα μας αργώσει ρε. Τι σε δέκος ο γλάρος? Ρίξε πιο δεξιά. Άμα δεν τον πέτυχα θα ζήσει. Αλλά άμα τον πέτυχε το βαρύδι. Να σου πω, παίξεις κάτι τζόκερ. Δεν πολύ πάει. Αφού τον τραβάς ρε φίλε. Είχες καμιά λιγάρα από πάνω. Είχες καμιά λιγάρα από πάνω. Έλα, φέρ τον μπας και ζωντανό. Το πόδι του λοιπόν φαίνεται. Δεν ξέρω. Δεν είναι τόσο ώρα. Α, φέρ τον πιο γρήγορα σου είπα ρε φίλε. Φέρ τον πιο γρήγορα. Θα τον πνίξεις ρε φίλε, γι' αυτό σου είπα, θα τον πνίξεις λίγο. Ζωντανός είναι, από το πόδι είναι, έλα τον αφήσουμε να φύγει. Τι? Δεν τσιμπάει πολύ ο γλάρος, μην φοβάσαι. Ναι, δεν πόνει πολύ. Κι αυτό το πάλι να μην φοβάσαι ρε. Να μην κάψεις πάλι, δεν μεταγκώσει. Έλα. Όχι, μην κάθεσαι τώρα. Άρα τον πέτυχε την πετονιά μετά όταν έφυγε. Δεν πειράζει, αφού έζησε και έφυγε, τι σε νοιάζει. Τυχερός ο γλάρος. Κανένα ψάρι θα βγάλεις?
Βγάλουμε καλά λαγότερα από μέσα. Γλάρος! Ξαναχτύπησε. Όπως και μετά όσο κουρικούμουν, αλλά πάλι τα ανέβασε. Δεν ξαναχτύψει. Αν είναι πα... Είναι παρσακούλο άλλο. Γιατί δεν έχω σκούπο να φύγει. Δεν το βλέπω να τεντώνει, τα τσιμπάει μόνο βλέπω. Α, με έπιασε σκυμμένο όμως. Περίμενε. Αλλά κάτι καρχαρίας είναι αυτός. Αυτό έκανε όλη τη φασαρία. Α, μπορεί να ζήσει, κάτσε. Θα ζήσεις, λεβέντη μου, εσύ. Μπράβο. Αυτό τίποτα. Δεν το θες μέσα, έτσι? Ναι, ρε, μικρό. Μέσα. Και ξανά ήρθαμε στο πρωινό σημείο. Για να δούμε τι θα δούμε. Για να του πες τόση ώρα λίγο, μικρό είναι. Το βιάζει. Αφάει. Μεσημέρι πρέπει να φάνε. Τώρα πήγε 2. Κάπου εκεί είναι. Ούτε καν, 1,5. Γιατί ρε που άλλες φορές ρε πούστη να βγαίνεις για ψάρμα και κάθε τσιμπιά να βγάζεις ψάρι και τώρα να σε τσιμπάει τόσες φορές. Εμείς μόνο τα τσιμπήματα τα μεγάλα που χάσαμε, γι' αυτό δεν βγάζουμε ψάρι. Δεν μπορώ να καταλάβω.
Μήπως να αφήνουμε μεγαλύτερο τέτοιο, ρε Άγγελε. Τι. Το μαϊμουδάκι τέρμα κάτω. Θα του δίνει περιθώριο να το τραβάει και μετά να παίρνει φόρα και να καρφώνεται. Κατέβασε το πιο κάτω, αλλά. Άλλοι λένε. Όχι πολύ χαμηλά. Άλλοι λένε είσαι το καλάμι τόσο δηλαδή για να κάνει ακαρέα ο καρπό, αγκράο. Πριν πονηρευτεί και το φτύσει. Να το σου, Η συνέχεια όταν βγει. Τώρα θα το πάει. Όταν σου τραβήξει τράβα. Μόλις έχει πει πετεινιά. Βγάλ του τα δόντια. Αλλά είναι μικρό. Πήρες, να φέρω από εκεί. Ναι. Άιντε επιτέλους. Μια του κλέφτη, δυο του κλέφτη. Αχ, όχι. Δεν είναι πολύ μεγάλο. Θα το σηκώσεις δηλαδή. Να μην φέρω από εκεί. Δεν πέτυχε τίποτα πάνω. Εντάξει, δεν πέτυχε τίποτα πάνω. Έφυγε. Δεν είναι, όχι. Ναι, ενώ να δει το καταλάβαινα, τώρα όχι. Όχι. Ρίχνουμε πάλι έτσι. Και το ρίχνεις. Μην αλλάξω λες τώρα. Ρίξω έτσι. Πάτε εκεί, έμεινε τίποτα. Άστο έτσι και περνάει και ώρα. Παλιά δεν παλεύει τρέχει. Νομίζω βιάζεσαι πολύ, φίλε. Όχι, τι πιάζουμε. Το τράβηξα, όχι είναι. Τώρα που έχει το καταλαβαίνω. Το σηκώνεις ή από όχι. Πες ότι έφυγε τώρα, όχι. Άντε και μια φορά που έχεις να πω όχι και... Σηκώνεται. Σηκώνεται. Μαλάκες. Τι φύγει μέσα και ρατά. Ψαργός είναι. Όχι, τι είναι αυτό. Ψαργός. Αγγελέ, πιάσε. Αλλάς. Τι έπαθες. Σηκώθηκε το δες και ξανακατέφυγε. Τόση ώρα της αργή μας κάνουμε αυτό το παιχνίδι. Είναι εντάξει, αφού είναι δυνατά χτυπήματα. Το είπα και πριν. Για να χτυπάει τόσο όρις αργός είναι. Έλα, μια χαρά βγαίνει εύκολα. Βγαίνει για πλάκα. Για σαργός μεγάλο. Ω, δεν θέλουμε σαργούς εδώ μέσα. Πού δεν τα μέσα τώρα, αυτό έτσι. Μπορεί να είναι πάνω μπάε. Θες από όχι. Δεν νομίζω πάλι το ίδιο θα είναι, αλλά το νιώθω λίγο μεγαλύτερο. Ωχ. Εγώ είμαι στο άλλο. Το βλέπω πόση ώρα μου παίζει.
στιγμή που έρθει μόνο με το μηχανάκι και δεν θέλεις τράβημα καλά. Ίδιος. Μικρότερο. Φωλιά, εκεί έβριγα. Βρήκες φωλιά ρε μαλάκα. Δεν τον κέρατα. Να φέρω από όχι ή θα το χάσω. Ναι. Έλα μου, τι θες να πω όχι. Του λέω εγώ, αυτό είναι καλό σου είπα. Και ακόμα δεν βγήκε στην άκρη. Φαντάσου είναι μέσα βαθιά. Σου είπα λίγησε το μεσαίο και ξανασηκώθηκε. Μου πέσει μέσα εγώ. Λεβέντι μου. Άσπρισε πολύ η τσούπρα. Δεν σε βλέπω. Α, τι ρε φίλε. Τι σαργός είναι φίλε. Μαλάκα. Και σαργός ρε μαλάκα που είναι αυτό. Κιλό. Μας λέει τώρα. Κοίτα σαργό. Ωρε φίλε. Εγώ λέω τσιπούρα ήταν. Μαλάκα 42 νούμερο παπούτσι φορά. Άγγελε, με το στριφογυριστό το βαγγίστη. Ναι ρε, δεν έφευγε αυτό τώρα. Φίλε, είναι όσο είναι το παπούτσι μου και. Στείλ το στον Σοκράτη τώρα κύριε Άρδη. Να τρελαθεί λίγο. Ωρε φίλε, δεν έχω ξαναδεί στο αργό. Έγκυος είναι. Πιάστηκε πάνω του ρε μαλάκα το έγκυος. Έχει φάει ψαροτροφή αυτό, έχει φουσκώσει. Έχουν οι γάτες, Γατούλα. Τραβήξαμε για να Ναι. Σας τι τραβήξαμε να το πιάσουμε αυτό. Ίσως μια... Να τύχεις καρπός μια στα νύχια του, στα πρώτα. Μη φύγει μέσα ρε. Και το τάκι που έχει. Να βγει τώρα αυτό το αγγίστη. Για να δείξει Ωραία το. φίλε. Για κράτα το λεβέντι. Ωραία φίλε σαργός. Αυτό είναι. 800. Δεν ξέρω. Άγγελε ψάρι. Φέρε. Άγγελε μεγάλο. Να το και μεγάλο όχι. Το φέρνω πλάγια. Αλλά είναι καλό. Μας τρελάζεις εσύ ανέστη. Σαργός πάλι. Σαργός, ναι, είμαστε. Κι άλλος ρε φίλε. Χωρίς να μας χτυπήσει το καλά μου καθόλου. Τίποτα. Αγγέλα, αυτό ξεποτυχτύψε. Χτύπησε μάλλον πριν βάλει το καμπανάκι. Α, ναι. Μάλλον κουράστηκε, δεν το βλέπαμε. Κοίταξε. Στο φευγιό. Όταν φεύγουμε, παιδιά. Μια χαρά. Κάμα γίνει το άλλο σε αυτό, εγώ μεγαλύτερο. Όποτε θες εσύ, λεβέντι μου. Όποτε θες και μπορείς. Σαγάτι. Τη γάτα πρόσεχε σου. Πολύ επιτυχία αυτό το αγγίστη τελικά, Φίλε, ναι, δεν είναι. Συνεχίζουν να δουλεύουν μόνο τέτοια ρε φίλε. Καρφώνονται μόνα τους. 2 στα 2 έχει. Για να τον δω, λεβέντι. Βλέπεις, δεν έχει ψυχή. Άρα έχει πολλή ώρα πιασμένο. Ναι, Κουράστηκε. ναι. Αυτό σίγουρα πριν βάλει το καμπανάκι πιάστηκε. Μια χαρά. Για σαργός, μια χαρά, τέλειο. Για να δούμε τον άλλο του τέρας είναι. Το τέρας είναι εδώ. Και τώρα που φεύγουμε σταματάει και η βροχή. Μαζεύουμε και όλα τα σκουπίδια, δεν αφήνουμε σκουπίδια. Φορτώσαμε. Και μέχρι το επόμενο. Όχι, Σε θάλασσες και άκρες. Αχ, κερατά μας έκλεισες. Πάω στην καρέκλα για πέταμα. Μαζέψαμε και όλα τα σκουπίδια, είμαστε έτοιμοι. Ωραία, έτοιμοι. Πάμε. Τέλος. Bye bye. Το γλάρο τον πήραμε. Το γλάρο να είναι καλά και που είναι. Bye bye.